Θα κάνουμε στάση σε αυτή την πολύ περίεργη ιστορία. Φιλοξενούμε στις τομές απόψε τον συνάδελφο δημοσιογράφο Φάνη Μακρύδη, ο οποίος έφερε στο φως αυτή την πολύ περίεργη υπόθεση στο σημερινό του δημοσίευμα. Φάνη, καλησπέρα. Δεν ακούμε το Φάνη. Λοιπόν, αγαπητέ συνάδελφε, θα επαναλάβεις καθώς μας έκανε κόλπα η τεχνολογία. Ναι, ελπίζω τώρα να ακούγομαι. Ναι, τέλεια. Πολύ ωραία. Η πληροφόρηση από την αστυνομία που βγαίνει μπορεί να προσπαθούν να καθησυχάσουν τον κόσμο. Ωστόσο, τα όσα παρουσιάστηκαν χθες από ανακρίτρια του ΤΑΕ Αρχηγείου δίδουν μια διαφορετική εικόνα. Τα όσα επικαλούνται περί διαταγμάτων, περί νομοθεσιών που μας είναι παντελώς άγνωστες και μας φαίνονται φεδρά όλα αυτά, είναι αλήθεια. Το θέμα εδώ όμως είναι ότι στο κάδρο βρίσκονται απελπισμένοι άνθρωποι με κόκκινα δάνεια και οι ύποπτοι φέρονται να ενεργούν με έναν τρόπο που τους καθιστά όλους αυτούς επικίνδυνους. Ναι. Δηλαδή εμφανίζονται ως σωτήρες. Ναι. Όχι ακριβώς σωτήρες, παρουσιάζονται ως άνθρωποι που γνωρίζουν διεθνείς συνθήκες που λένε ότι υπάγονται στην αμερικανική σημαία. Όλα αυτά σας λέω είναι φεδρότητες για μας, θα το πω ευθέως για να μην σπαταλούμε και χρόνο. Ναι. Το θέμα όμως είναι ότι έχουν παρασυρθεί πολλά άτομα. Αυτή τη στιγμή η αστυνομία πιστεύει ότι μιλάμε για μια ομάδα 80 προσώπων, αναπαράγει τις ίδιες θεωρίες, την ίδια φιλοσοφία και την χάνουν εκμετάλλευσης άνθρωποι απελπισμένοι. Εταιρείες διαχείρισης δανείων έχουν λάβει επιστολές από τον 62χρονο που ήδη έχει συλληφθεί και τελεί υποκράτηση, καθώς και από το καταζητούμενο πρόσωπο, το δείξατε προηγουμένως στο ρεπορτάζ σας. Αυτοί οι άνθρωποι, εντάξει, λίγο φαίνεται να υπάρχει και ένα ζήτημα με βάση τις υποψίες της αστυνομίας, τις εύλογες υπόνοιες, παίζουμε τον πόνο ανθρώπων. Αυτή η ομάδα μπορεί να καταστεί επικίνδυνη υπό κάποιες περιπτώσεις. Βεβαίως, αν έχει μια στρατιωτική δομή και ιεραρχία και εάν ήδη έχει σχηματίσει 80 πυρήνες, δηλαδή αν τα μέλη της είναι τόσα, τότε αυτό σημαίνει ότι δεν είναι μια ομάδα η οποία δημιουργήθηκε χθες και σήμερα. Μάλιστα. Ναι. Από το 2023 υπάρχουν αναφορές για τη δράση αυτής της ομάδας και μάλιστα αυτές δεν είναι απλές αναφορές. Έχουν φτάσει υπό τη μορφή καταγγελιών οι δραστηριότητες αυτών των ατόμων. Ναι. Εμείς θα πούμε κάτι. Χθες στο δικαστήριο αποκαλύπτουμε καταρχάς αύριο στο αυριανό φύλλο του Φιλελευθέρου, αποκαλύπτουμε πώς ξετυλίχτηκε το κουβάρι της υπόθεσης. Δηλαδή τι έγινε, ήταν ένα θέμα με πληστηριασμό, με ένα διαμέρισμα που εκποιήθηκε και αγόρασε ένα πρόσωπο και φαίνεται από τη μαρτυρία του παραπονούμενου πώς αυτή η ομάδα τον αντιμετώπισε. Προκάλεσε φόβο στον ίδιο, όπως ανέφερε και η ανακρίτρια της αστυνομίας χθες ενώπιον δικαστηρίου, προκάλεσε φόβο στον ίδιο και στον δικηγόρο του. Ένιωσαν απειλή για τις οικογένειές τους. Και μιλάμε για σοβαρούς ανθρώπους που κατοικούν. Και μιλάμε για την πώληση ενός διαμερίσματος ως αποτέλεσμα εκποίησης, δηλαδή ο ιδιοκτήτης κατήχε δάνειο μη εξυπηρετούμενο. Ναι, ήταν ως αποτέλεσμα εκποίησης, ναι. Είχε αγοράσει το πρόσωπο αυτό μετά από διαδικασία πληστηριασμού το διαμέρισμα και εκεί προέκυψε ένα ζήτημα. Πήγαν και το βρήκαν ο 62χρονος που τελεί υποκράτηση και ο καταζητούμενος. Ναι. Λοιπόν, αυτό όταν υπάρχουν απελπισμένοι άνθρωποι και τους δίδονται υποσχέσεις ότι τα ζητήματα τους, οι δανειακές τους, οι προβληματικές δανειακές τους συμβάσεις θα τύχουν διαχείριση από αυτά τα πρόσωπα, αντιλαμβάνεστε ότι έχει διαστάσεις η υπόθεση
και δεν αποκλείεται να πάρει μια τροπή να εξελιχθεί με έναν τρόπο που κανείς μας δεν θέλει. Ναι. Και μάλιστα αυτό ήταν και το στίγμα της ανακρίτριας του ΤΑΕ αρχηγείου χθες στο δικαστήριο. Πρέπει να πούμε ότι ήταν μακροσκελές, να πούμε λίγο και για το ρεπορτάζ. Ήταν έκτασης 27 σελίδων το αίτημα προσωποκράτησης. Από τα όσα αναφέρθηκα στο δικαστήριο προκύπτουν ότι υπάρχουν αρκετές μαρτυρίες που δείχνουν ότι τα όσα επικαλούνται τα δύο αυτά πρόσωπα που αναφερθήκαμε δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Θα πούμε επίσης ότι ο 62χρονος και 43χρονοι ύποπτοι επέδειξαν στο δικαστήριο δεν ήταν αυθάδεις, αλλά ότι το περιφρονούν. Με τη στάση τους το έδειξαν, πιστοί στη φιλοσοφία που πλασάρουν και με την οποία παρασύρονται κι άλλα. Μάλιστα. Αυτό για την ώρα. Θα σε ευχαριστήσουμε πολύ, Φάνη. Και θα αποκαλύψουμε και πώς ξετυλίχθηκε το κουβάρι της υπόθεσης. Από μία δημοπρασία που προέκυψε από ένα μη εξυπηρετούμενο δάνειο. Ευχαριστώ πολύ, Φάνη Μακρύδη. Θα έχουμε να κουβεντιάζουμε πολλά για αυτή την υπόθεση που δεν ξέρουμε ακόμη, δεν έχουν χαρτογραφηθεί ακόμη τουλάχιστον οι διαστάσεις της και πόσος κόσμος έχει πέσει θύμα αυτής της ιστορίας. Να επαναλάβουμε όμως ότι η αστυνομία απευθύνει έκκληση σε όποιον γνωρίζει να δώσει πληροφορίες για το καταζητούμενο πρόσωπο. Να σε ευχαριστήσω πολύ. Καλό βράδυ. Καλή συνέχεια.